Ο Δημήτρης Σαρδούνης ή Σαρντούνης, γνωστός ως Μήμαρος, γεννήθηκε στο Μεσολόγγι του 1859. Όντας ψάλτης και βαθιά επηρεασμένος από τον Μπράχαλη, ο οποίος τα προηγούμενα χρόνια είχε εισάγει τον τούρκικο Καραγκιόζη στην Ελλάδα, αποφάσισε να ασχοληθεί και ο ίδιος με το θέατρο σκιών, κάνοντας όμως τον Καραγκιόζη ελληνικό. Πρωτοπόρησε στον κλάδο εισάγοντας μια πληθώρα κλασικών παραστάσεων, όπως ο Μέγας Αλέξανδρος και ο Καταραμένος Όφης, που παραμένει μέχρι και σήμερα η νούμερο 1 επιλογή για κάθε καραγκιόζοπαίχτη, καθώς και η πιο γνωστή παράσταση θέατρου σκιών στην ιστορία του. Άλλα επιτεύγματά του ήταν η χρήση χαρτονιού για την κατασκευή των φιγούρων, καθώς και η διεύρυνση του πλάτους του Μπερντέ από 2 σε 4 μέτρα.